παρόλο που φτιάξαμε νόμο, ψηφίστηκε από τη Βουλή, δεν έχουμε πετύχει αυτό να ευοδοθεί ακόμα όποιος θέλει ανοίγει σχολή. Όμως από την άλλη δημιουργήθηκαν φεστιβάλ, δημιουργήθηκαν πλατφόρμες. Όταν βλέπεις παιδιά, παραδείγματος χάρη ηλικίας 9 και 10, 11 χρονών, να κάνουν πυρουέτες, τριπλές της Πουέντ, με άρτια τεχνική, με άρτια καλλιτεχνικότητα, είναι ασύλληπτο. Όμως είναι και ταυτόχρονα τρομακτικό, γιατί αρχίζει και γίνεται, ξεφεύγει πλέον από την τέχνη και μπαίνουμε σε μια βιομηχανία παραγωγής πολύ δυνατών και ικανών τεχνικά χορευτών. Πάρα πολύ δύσκολο να μην αγαπάς τα παιδιά και να τα διδάσκεις τα παιδιά. Δεν γίνεται. Άρα πιστεύω ότι αυτοί που το ακολουθούν είναι γιατί το αγαπούν. Δεν μπορώ να φανταστώ πώς μπορείς να υποστείς όλες τις σκληρές ώρες εργασίας, το ότι θέλεις να πετύχουν όλα τα παιδιά, θέλεις να τα βοηθήσεις όλα τα παιδιά, δίνεις τόσο πολλά από τον εαυτό σου. Υπάρχει στερεότυπο? Δυστυχώς ναι, υπάρχει. Πρέπει να υπάρχει? Όχι, δεν πρέπει να υπάρχει. Ο χορός πρέπει να το φωνάξουμε, να το καταλάβουμε, να το κατανοήσουμε. Είναι έναν αναφέρετο δικαίωμα που έχει ο κάθε άνθρωπος, μια ανάγκη, μια ελευθερία που δικαιούται ο κάθε ένας να έχει. Δεν χρειάζεται να έχεις το πιο ωραίο σώμα, να είσαι έτσι για να χορεύεις. People, stories, social issues, environment, sports, arts and culture, life, urban issues, innovation. This is the El Air Uncut. Γεια σας, βρισκόμαστε στο στούντιο του El Air Uncut και σήμερα στο επεισόδιο μας θα μιλήσουμε για κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον που και εμένα μου αρέσει αρκετά. Οπότε έχουμε σήμερα τη χαρά να φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο δύο σημαντικές προσωπικότητες της Λεμεσού, οι οποίες ασχολούνται με κάτι που αρέσει σε όλους και όλες μας και σε μένα προσωπικά. Μιλάμε βέβαια για το χορό. Και έχουμε εδώ την κυρία Φρόσο Χατζηγεωργίου και την κυρία Μαργαρίτα Μακρύτου. Yes. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Πώς είσαστε καταρχάς? Είμαστε καλά. Κουρασμένες, σε εγρήγορση, γιατί έχουμε σύντομα μια πολύ μεγάλη παράσταση μπροστά μας. Αλλά καλά. Είναι χαρά μας που είμαστε εδώ, γιατί θέλουμε τον κόσμο να έρθει να μας παρακολουθήσει και να μας γνωρίσει. Αρχικά έτσι πείτε μας λίγα λόγια για το τι είναι χορός για εσάς. Να ξεκινήσω από την κυρία Φρόσο. Για μένα ο χορός είναι τρόπος ζωής. Είναι αυτό που έδωσε ποιότητα στη ζωή μου, γιατί μου πρόσφερε ευεξία, χαρά, ικανοποίηση και δεν θα μπορούσα να ζήσω τη ζωή μου καλύτερα. Το αγάπησα και έτσι το έκανα επάγγελμα μου. Θα σας πάρω λίγο πίσω. Θυμάστε έτσι τα πρώτα σας βήματα? Φυσικά θυμούμαι. Απλά να πω ότι επειδή ήμουν έτσι έναν πολύ αδύνατο κοριτσάκι με κάποια προβλήματα αδυναμίας κυρίως, και μόλις πρωτοπήγα στο χορό, κάθε φορά που έφευγα από το μάθημα αισθάνομαι τόσο ζωντανή και τόσο όμορφα, που κατάλαβα ότι αυτό το πράγμα θα με έσωζε από αυτήν την νοχελικότητα και την αδυναμία. Σιγά σιγά γνώρισα όμως και τις ομορφιές του χορού, το οποίο το λάτρεψα, γιατί προέρχομαι από μια πολύ καλλιτεχνική οικογένεια. Όλος να αναφέρω ότι όλα τα αδέρφια μου, τα 5 από τα 6 αδέρφια μου, είναι καταξιωμένοι καλλιτέχνες. Και μάλιστα ο μεγάλος μου αδερφός τον γνωρίσετε στην παράσταση, που είναι ο εξάρχον της λυρικής σκηνής Αθηνών. Έτσι ήμουν ήδη μοιημένη. Ζούσα μέσα στην τέχνη. Έχουμε ζωγράφων, έχουμε μουσικούς, έχουμε χορευτές, λογοτέχνες, και έτσι
Ο χορός τέριασε μέσα σε αυτόν το περιβάλλον, η μια τέχνη πρόσφερε στην άλλη και έτσι ήταν πολύ όμορφο αυτό το σμίξιμο των τεχνών μεταξύ των αδερφιών. Τι ήταν αυτό που σας εκκίνησε το ενδιαφέρον να πάτε πάνω στο χορό και να μην πάτε πάνω σε κάποια άλλη τέχνη? Είχαμε έναν πολύ καλλιτεχνικό πατέρα, ο οποίος διέκρινε ότι στις κινήσεις μου, στη φιγούρα μου, ότι θα πετύχαινα σε αυτόν τον τομέα, όπως διέκρινε και τα ταλέντα των άλλων μου αδερφιών και με έσπρωξε προς τα εκεί. Έτσι ήμουν τυχερή. Νομίζω λέγεται όντως τύχη του το πράγμα, να ξέρεις που μωρών τι θέλεις να ακολουθήσεις και ευλογία ταυτόχρονα. Σίγουρα. Συμφωνώ. Εσείς? Εγώ στο ερώτημα που έκανες πριν για το τι είναι χορός, για εμένα, δεν θα πάρω πολύ χρόνο, γιατί στην ουσία με καλύπτει σχεδόν απόλυτα η απάντηση της μαμάς μου. Ο χορός είναι κυριολεκτικά η ζωή μου. Εγώ προσωπικά, λόγω της μαμάς μου, γεννήθηκα μέσα στο χορό. Το σπίτι μου κυριολεκτικά ήταν στην αίθουσα χορού που ήταν η σχολή της μαμάς μου, και μέχρι πριν από 2 χρόνια ακόμα ήταν το σπίτι μου η σχολή χορού. Η μαμά μου ήταν χορός, τα παιδιά μου τώρα είναι χορός, εγώ η ίδια είμαι συνέχεια μέσα στο χορό, και σίγουρα δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς αυτό. Πρέπει να προσθέσουμε ότι όχι μόνο η οικογένεια είναι μέσα, αλλά και οι φίλοι μας κυρίως προέρχονται και από το χορό. Ναι. Δηλαδή οι στενές φιλίες που έχουμε είναι πρώην μαθητές μας με τα παιδιά τους, τους συζύγους τους. Η σχολή σας γιορτάζει 50 χρόνια από την ίδρυση της φέτος. Πείτε μας σύντομα πώς εξελίχθηκε και ποιο είναι το μέλλον της σχολής. Δηλαδή θα πάει σε άλλες γενιές μετά? Πώς θα εξελιχθεί? Νομίζω να ξεκινήσει λίγο να πει κάποια πράγματα για τα προηγούμενα χρόνια πριν από μένα η μαμά μου. Εγώ μόλις τελείωσα τις σπουδές μου στην Αγγλία, δίδαξα για πολύ μικρό διάστημα στην Αθήνα και μετά ήρθα δυστυχώς το 1974 και ανοίξα τη σχολή μου με φυσικά πολύ μικρούς αριθμούς. Σε δύσκολη χρονιά. Ήταν πάρα πολύ δύσκολη χρονιά. Και σύντομα όμως εκτιμήθηκε το γεγονός ότι ήμουν η πρώτη που ξεκίνησα την αγγλική μέθοδο να διδάσκεται στη Λεμεσό, και ο τρόπος που διδασκά εκτιμήθηκε από τους μαθητές μου, από τους γονείς τους, οι οποίοι έφεραν και τον περίγυρον τους. Να πω ότι ήμουν ίσως αφελής, γιατί είχα την τόλμη και το θράσος να δανειστώ ένα μεγάλο κονδύλι και να χτίσω την πρώτη ιδιόκτητη σχολή, ειδικά φτιαγμένη για μια τέλεια σχολή μπαλέτου. Και αυτόν βοήθησε. Να πω ότι η σχολή σύντομα είχε γεμίσει με κόσμο, και αυτό το γεγονός ότι είχα μια επιτυχημένη σχολή, σύντομα με συναδέρφους οι οποίες νέα άτομα που ερχόντουσαν από τις σπουδές τους, φτιάξαμε και διάφορες συνεργασίες, μέσα από τις οποίες εργαστήκαμε όχι μόνο για τις σχολές μας, αλλά και για την εξέλιξη του χορού στην Κύπρο, γιατί μέχρι τότε δεν υπήρχε σχεδόν τίποτε στο συλλογικό και τίποτε που να προωθεί το χορό πέραν από το μάθημα της τάξης. Από εκεί και πέρα τα πράγματα πήραν τον δρόμο τους, και νομίζω να μην πω περισσότερα, γιατί όταν γεννήθηκε η Μαργαρίτα, πολύ σύντομα είχαμε διαπιστώσει ότι ήταν ένα παιδί που ήταν mover.
έτσι το ονομάζεις. Μπορούσε να κινηθεί άνετα, εύκολα, είχε καλό συντονισμό κινήσεων, μουσικότητα, ανεκφραστικότητα, ήταν πληθωρική και άνθησε μέσα στον χώρο. Οπότε ξέρατε τη συνέχεια. όχι, δεν ήταν από τα παιδιά τα οποία τα πιέζεις για να κάνουν χώρο. Νομίζω να πει η ίδια πως το ένιωσε από εκεί και πέρα, γιατί μόλις τελείωσε τις σπουδές της, της έδωσα ελευθερία να εκφράσει τις δικές της, τα δικά της σχέδια για το χώρο. Πριν πάμε στη Μαργαρίτα, με πόσα παιδάκια ξεκινήσετε? Να σας πω ότι ξεκίνησα, εκτός από τις μικρότερες αδερφές μου, θα είχα τους πρώτους μήνες, γιατί ξεκίνησα σε λάθος μήνα, Φεβράρι, είχα μόνο άλλες 3-4 κοπέλες, μαθήτριες, συμμαθήτριες των αδερφών μου την πρώτη χρονιά. Τη δεύτερη χρονιά έγιναν 10, γιατί ήρθαν και άλλα παιδάκια. Και από εκεί και πέρα την τρίτη χρονιά ήταν ήδη, ας πούμε, πολύ ανεβασμένη αριθμή. Εσύ, Μαργαρίτα, πώς βιώνεις στη σχολή? Λοιπόν, εγώ από το 2001 που τέλειωσα τις σπουδές μου και ήρθα πίσω στην Κύπρο, εννοείται ότι βρήκα ένα πολύ στέρεο, γερό θεμέλιο. Μια σχολή που ήταν ήδη 30 χρόνια πολύ επιτυχημένη. Αμέσως μου δόθηκε, όπως είπαμε πριν, full ελευθερία και εμπιστοσύνη, αλλά ήταν ταυτόχρονα για μένα ένα μεγάλο challenge, διότι ήταν ήδη επιτυχημένη σχολή και έπρεπε να καταφέρω να βάλω το δικό μου στίγμα, να αφήσω τη δική μου καινούρια πνοή να βάλω μέσα, αλλά ταυτόχρονα να την πάρω, να την ανεβάσω κι άλλο από εκεί που ήταν ήδη. Και μέχρι σήμερα αυτό προσπαθώ να κάνω. Νομίζω ότι το αποτύπωμα μου έχει φανεί, γιατί μου έχει δοθεί και ο χώρος. Τώρα η μαμά μου είναι απλά ένα συμπλήρωμα που είναι πολύτιμος βοηθός για μένα, ειδικά στις συμβουλές όπου χρειάζομαι, αλλά και στα περίεργα σχέδια που έχω στο μυαλό μου με τα κουστούμια, τα σκηνικά, είναι πάντα βοηθός δίπλα μου και στις χορογραφίες και σε όλα. Ταλαιπωρώ με λίγα λόγια. Αλλά ναι, το πιο σημαντικό είναι ότι βρήκα ένα πάρα πολύ καλό θεμέλιο πάνω στο οποίο μπορούσα να ονειρευτώ και να μεταδώσω την αγάπη και το πάθος που έχω για το πράγμα. Σε κρατά και λίγο ο φόβος ότι να κρατήσεις την ισορροπία, ενώ να μην ξεφύγεις ή να αποτύχεις σε κάτι? Νομίζω ότι, εντάξει, μπορεί κάπου έτσι ανεπαίσθητα να υπάρχει ένας φόβος, αλλά μεγαλώσε με πάρα πολλά να πιστεύω στις δυνάμεις μου και να έχω αυτοπεποίθηση, πρωτοβουλίες. Από πολύ μικρή μου άφηνε χώρο να παίρνω πρωτοβουλίες που νιώθω πάντα γερά στα πόδια μου και δεν με φοβίζει και η αποτυχία τόσο πολλά. Δηλαδή ξέρω ότι μαθαίνω μέσα από τα λάθη που θα κάνω στην πορεία και εννοείται ότι θα κάνω λάθη, αλλά έχω μάθει πολλά. Και έχω μάθει και από της μαμάς μου την πορεία πολλά. Θέλω να ρωτήσω την κυρία Φρόσο, αν έρχονταν η Μαργαρίτα και λέει σας ότι θέλω να ασχοληθώ με το χώρο, θέλω να ασχοληθώ με κάτι άλλο, ή μια τέχνη άλλη που υπάρχει στην οικογένεια, πώς θα αντιδρούσατε? Δεν θα είχα πρόβλημα, γιατί εγώ από μόνη μου της είχα δώσει και επίσης την ευχέρεια να σπουδάσει και μουσική. Η Μαργαρίτα είναι μια πάρα πολύ καλή σοπράνο. Να πω ότι άριστα πανψηφή τελείωσε. Παράλληλα με το χορό σπούδαζε και μουσική. Επίσης έκαμε, εκτός από τη κλασική μουσική και την όπερα, έκαμε και μουσικοθέατρο. Παρόλα τα αυτά, όταν ήρθε πίσω και σε ζητούσαν να τραγουδήσει επαγγελματικά,
το έκαμε στην αρχή έτσι, δοκιμαστικά 1-2 παραστάσεις, αλλά μετά μου είπε μαμά, εγώ της λέω, επειδή μου αρέσει τόσο πολύ και να την ακούω να τραγουδά, της είπα να τα κάνεις και τα δύο. Μου είπε όχι, δεν θέλω, θέλω να αφοσιωθώ στο έναν για να μην γελώ στο το άλλο, και δεν θέλω να τα μισήσω στο τέλος γιατί δεν θα τα προλαβαίνω ή να αδικήσω έναν από τα δύο, και έτσι έχουμε τη χαρά να την ακούμε ενίοτε όταν ταιριάζει να τραγουδήσει σε κάποια από τις παραστάσεις μας, την ακούμε εκεί και την καμαρώνουμε. Να διακόψω, να προσθέσω κιόλα ότι μια φράση που χρησιμοποιώ σε σχέση με το τραγούδι και το χορό, θα έλεγα ότι το τραγούδι είναι η λατρεία μου, αλλά ο χορός είναι η ζωή μου. Οπότε μεταξύ των δύο, επειδή θέλω αυτό που κάνω να το κάνω καλά και να μπορώ να έχω το χρόνο να εμβαθύνω, να το κάνω όπως το έχω φανταστεί από μωρό, γι' αυτό δεν υπήρχε καθόλου η παραμικρή πίεση ότι πρέπει να ασχοληθείς με το χορό, πρέπει να αναλάβεις τη σχολή, καθόλου. Η μαμά μου ήταν πάντα υποστηρικτική. Ζήτησα της όταν ήμουν μωρό, έπια καράτε, έκανα κιθάρα, έκανα πιάνο, έκανα βιολοντσέλο, τα πάντα. Ποτέ δεν είπε όχι. Τα δοκίμασα όλα. Ήταν καθαρά δική μου επιλογή. Να πω ότι στην πραγματικότητα δεν αδίκησε τη μουσική η Μαργαρίτα, γιατί τραγουδά χορεύοντας. Δηλαδή οι χορογραφίες της είναι τόσο μουσικές και η διδασκαλία της τόσο μουσικά σωστές, που ανταμείβεται με αυτόν τον τρόπο. Πώς έχει αλλάξει ο χορός μέσα σε αυτά τα 50 χρόνια? Από τη δική μου πλευρά έχω να πω ότι ναι, οι συνεργασίες, η δουλειά καταρχήν που έγινε από τις πιο σπουδασμένες δασκάλες, όπως ξεκίνησα εγώ με την αγγλική μέθοδο και συνέχισαν και πολλές άλλες κοπέλες με καλές σπουδές πλέον, χωρίς τις ελλείψεις του παρελθόντος. Ενδυνάμωσε πάρα πολύ η τεχνική πλευρά του χορού, και φυσικά εμπνεύστηκαν πάρα πολλά παιδιά να πάνε να σπουδάσουν χορό. Έχω να πω ότι μόνο από τη σχολή μου εμένα βγάλαμε περίπου 60 επαγγελματίες, χορεύτριες, δασκάλες, χορογράφους, άτομα τα οποία ασχολούνται με παρεμφερή επαγγέλματα με το χορό, αλλά σπούδασαν, έχουν σαν βάση τους το χορό, ή ακόμα υπήρξαν και παιδιά τα οποία μπορεί να μην σπούδασαν, αλλά έκαναν άλλα είδη χορού δικά τους, όπως ήταν, ας πούμε, να φτιάξουν και να χορεύουν σε δικά τους company συγκροτήματα, κυπριακό χορό, ελληνικό χορό, Latin και όλα αυτά. Να πω κι εγώ κάτι για το θέμα της εξέλιξης του χορού. Για εμένα είναι τρομακτική η εξέλιξη που έχει ο χορός, ειδικά τα τελευταία χρόνια, πέραν από τις πάρα πολλές μεθόδους που έχουν αναπτυχθεί για να βοηθούν το χορευτή να γίνεται καλύτερος τεχνικά, αν θέλετε να έχει και μια πιο αθλητική δύναμη προσέγγιση τεχνική. Είναι τεράστια το φάσμα των τεχνικών που υπάρχουν σήμερα για να βοηθήσουν έναν χορευτή, αλλά έχουν συμβάλει και πάρα πολύ όλοι οι διαγωνισμοί που υπάρχουν, οι διεθνείς διαγωνισμοί που υπάρχουν, που βλέπεις πλέον έναν επίπεδο το οποίο είναι ασύλληπτο, όταν βλέπεις παιδιά, παραδείγματος χάρη ηλικίας 9 και 10, 11 χρονών, να κάνουν πυρουέτες, τριπλές της πουέντ, με άρτια τεχνική, με άρτια καλλιτεχνικότητα. Είναι ασύλληπτο. Όμως είναι και ταυτόχρονα λίγο scary, είναι τρομακτικό, γιατί αρχίζει και γίνεται, ξεφεύγει πλέον από
την τέχνη και μπαίνουμε σε μια βιομηχανία παραγωγής πολύ δυνατών και ικανών τεχνικά χορευτών. Άρα μπαίνουμε στη βιομηχανία της ψυχαγωγίας, να το θέσω έτσι, με έναν τρόπο που εξαφανίζεται αυτόν το όμορφο, το αγνό, το ρομαντικό της τέχνης του χορού που υπάρχει τόσα χρόνια. Ναι, από την άλλη όμως να προσθέσω εγώ ότι οι συλλογικοί φορείς που φτιαχτήκαν όσον αφορά το χορό, ας πούμε, εγώ δούλεψα πάρα πολύ και σαν πρόεδρος του συνδέσμου πάνω στα θέματα της προστασίας του επαγγέλματος, που δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν το έχουμε πετύχει, παρόλο που φτιάξαμε νόμο, ψηφίστηκε από τη Βουλή, δεν έχουμε πετύχει αυτό να ευοδοθεί ακόμα όποιος θέλει ανοίγει σχολή. Όμως από την άλλη δημιουργήθηκαν φεστιβάλ, δημιουργήθηκαν πλατφόρμες, έχουμε από τη μια τους διαγωνισμούς που έχουν σαν βάση στον κλασικό χώρο και από την άλλη έχουμε όλες αυτές τις παραγωγές του σύγχρονου χορού ή ακόμα και το musicals που ναι, υπάρχει εξέλιξη στην είναι Κύπρο. εξέλιξη. Ναι. Και τούτα το ένα βοηθά το άλλο. Και μάλιστα εξέλιξη και ως προς τις πόλεις, γιατί παλιά η Λεμεσός είχε ξεκάθαρα τα πρωτεία σε όλα τα είδη χορού. Τώρα βλέπουμε, είναι κάτι που μας χαροποιεί, γιατί βλέπουμε σιγά σιγά όλες οι πόλεις να έχουν πολύ μεγάλη πρόοδο στο κομμάτι του χορού. Η Λεμεσός ήταν ο πρωτοπόρος και τούτον ιστορικά οφείλεται στο γεγονός ότι είχαμε την τύχη στην Λεμεσός να έχει τις δύο πρώτες πρωτοπόρες γυναίκες που ασχοληθήκαν με το χορό, τη Λίλη Χούρη, που ήταν η πρώτη που έδιδαξε κλασικό χορό μαζί και με στην Κύπρο, τα άλλα στην Κύπρο, αλλά και την πρώτη σπουδασμένη τις σπουδές είχαν τότε. Δασκάλα που ετέλειωσε στην Ελλάδα και ήρθε στη Λεμεσόν και έτσι η Λούλα Κοντοπούλου Θεοδοσίου προηγήθηκε η Λεμεσός και δημιουργηθήκαν, εντάξει, γενικά η Λεμεσός στη μουσική και στο χορό ήταν πάντα μπροστά. Ενώ η Λευκοσία ήταν στην τέχνη. Αλλά τα συλλογικά όργανα άρχισαμε στην αρχή έρχονταν και από τις άλλες πόλεις οι μονάδες, έτσι σιγά σιγά ανοιχτήκα σε όλα, να έχουν η κάθε πόλη τα δικά της. Θα πάρω το παράδειγμα σας για τη σχολή σας. Βλέπουμε ότι οι σχολές χορού και γενικά ο χορός είναι οικογενειακή υπόθεση. Είναι όντως συνηθισμένο τούτο στην Κύπρο ή γενικά να ακολουθά η κόρη ή ο γιος τα βήματα των γονιών, αν είναι οι δύο γονιές? Ναι, βέβαια. Ο χορός είναι addiction. Από τη στιγμή που έχει αυτό το κομμάτι του έρωτα και είναι μια λατρεία, νομίζω ότι αναπόφευκτα δεν μπορείς να ξεφύγεις από το να το ερωτευτείς, να θέλεις να το ακολουθήσεις χωρίς πίεση. Όπως είπα και πριν, τουλάχιστον στη δική μας την περίπτωση ήταν αβίαστα, δηλαδή ήταν μια φυσική αντανακλαστική κίνηση για μένα που έγινε επέκταση της ζωής μου χωρίς καν να το σκεφτώ. Ήταν το φυσικό, η φυσική συνέχεια της ζωής μου. Κοίτα, υπάρχουν και περιπτώσεις που δεν ακολουθούν, ας πούμε, οι κόρες, τη μάμα. Ελάχιστες όμως στην Κύπρο, ναι. Ο χορός πολύ δύσκολο επάγγελμα. Αν δεν το αγαπάς και δεν μπορείς, ειδικά η διδασκαλία, είναι πάρα πολύ δύσκολο να μην αγαπάς τα παιδιά και να τα διδάσκεις τα παιδιά. Δεν γίνεται. Άρα πιστεύω ότι αυτοί που το ακολουθούν είναι γιατί το αγαπούν. Δεν μπορώ να φανταστώ πώς μπορείς να υποστείς όλες τις σκληρές ώρες εργασίας, όλων το
ότι θέλεις να πετύχουν όλα τα παιδιά, θέλεις να τα βοηθήσεις όλα τα παιδιά. Δίνεις τόσο πολλά από τον εαυτό σου και θυσιάζεις ουσιαστικά τις ώρες τις οικογενειακές για χάρη αυτού του πράγματος που θα το κάνεις μόνο αν το αγαπάς. Αν δεν το αγαπάς θα το αφήσεις. Έτυχε να έρθει η μαθητρία σας ή μαθητής σας και να πει οι γονείς μου αφήνουν να ακολουθήσω τον χώρο για διάφορους λόγους. Μια από τις τραγικές, έναν από τα τραγικά πράγματα που ζούμε, όχι μόνο μας έτυχε, αλλά είχαμε και περιπτώσεις που θα το ονόμαζα κακοποίησης των παιδιών τους για να μην ακολουθήσουν. Επανελειμμένα το έχουμε βιώσει. Εγώ πάντως στα δικά μου χρόνια που είμαι στη σχολή το έχω βιώσει άπειρες φορές και με άσχημον τρόπο. Δηλαδή οι Κύπροι γονείς, ρε παιδί μου, θέλουν την καταξίωση στα ακαδημαϊκά, το να είσαι το παιδί με το 20 το στρογγυλό, φροντιστήρια. Και όμως, να δώσω ένα παράδειγμα, μαθήτριες μου που έκαναν, ας πούμε, μέχρι τη Δευτέρα Λυκείου, έκαναν εντατικά, καθημερινά και εντατικά και ήταν πολλά ευτυχισμένες, αγαπούσαν το, εθέλαν το και όντως τελικά η οικογενειακή τους καθοδήγηση δεν τις επέτρεψε να συνεχίσουν το πράγμα. Και στην τρίτη Λυκείου που είναι και η χρονιά που να δώσουν τις παγκύπριες τους και όλα αυτά, θα σταματήσουν ή θα ελαχιστοποιήσουν πάρα πολύ. Συνήθως θα σταματήσουν. Και έρχονται κατόπιν μετά τις παγκύπριες και λέω μου ότι ήταν το μεγαλύτερο λάθος, γιατί αυτό που τους επρόσφερε ο χορός ήταν εκείνο που τις βοηθούσε να ήταν πολύ sharp, πώς να το πω, βοηθούσε στο ακαδημαϊκό κομμάτι του ότι είχαν μια τόσο υγιή ενασχόληση όπως ο χορός. Βασικά εγώ που έχει 50 χρόνια που είμαι μέσα στον τομέα, βλέπω ότι τα κορίτσια κυρίως, γιατί ήταν λιγοστά πάντοτε τα αγόρια που είχαμε στη σχολή, τα κορίτσια που έρχονται στη σχολή και παραμένουν μέχρι τα 18 τους, ας πούμε, ή ακόμα 17 ή 16, είναι άριστες μαθήτριες. Τούτον δεν είναι τυχαίο. Ο χορός, έναν από τα κύρια συστατικά που μαθαίνουμε στα παιδιά, είναι η συγκέντρωση. Να μπορούν να συγκεντρωθούν σε αυτό που κάνουν, αλλιώς δεν γίνεται. Τούτον βοηθά τους μετά και στο σχολείο. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή αυτό το πράγμα. Θυμάστε έτσι κάποιον ευχάριστον περιστατικό που έχετε ζήσει αυτά τα 50 χρόνια, αλλά και κάποια πολλά δύσκολη στιγμή που όμως καταφέρατε να ξεπεράσετε? Να ξεκινήσω από την κυρία Φράση. Κοίταξε, πολύ δύσκολη η ερώτηση σου, γιατί δύσκολο να απομονώσεις έναν. Να απομονώσεις έναν. Καταρχήν, εγώ κάθε φορά που μπαίνω στην τάξη με τα babies, που είναι τα μικρούλια, με τα πανιά, και μόνο, ας πούμε, 3χρονο παιδάκι, να πούμε, είναι τόσο αθώα η ψυχούλα τους και τόσο όμορφα αυτά που σου λένε, και ακόμα και το τρέξιμο τους την ώρα που τους μαθαίνεις να τρέχουν, τόσο χαριτωμένα, που μια τεράστια χαρά να βλέπεις το πράγμα μέσα σε αυτόν τον κικαιώνα των κακών και των πολέμων και των αρρώστιων που ζούμε τη σήμερον ημέρα. Όμως εγώ θα έλεγα ότι για μένα ξεχώρισα 3 περιπτώσεις που ξεχωρίσαν στην πορεία της δικής μου, που εγώ καθοδηγούσα, ας πούμε, ένα κομμάτι σχολή, που ήταν η πρώτη μου παράσταση, την οποία είχα κάνει μετά από 6 χρόνια που ξεκίνησα, γιατί ήθελα να φτιάξω καλό υλικό για να δείξω δουλειά, που ήταν η Χιονάτη και η Επτανάνη. Εκτός που την ανταπόκριση του κοινού, το χειροκρότημα, το πόσο θερμόν ήταν το κοινό και τα συγχαρητήρια μετά, συγκινήθηκα ιδιαίτερα όταν είδα συναδέρφους μου να δακρύζουν και να μου λέουν ήταν τόσο συγκινητικό για μένα να βλέπω τόσο καλό επίπεδο χορού.
Η επόμενη που έχω ξεχωρίσει ήταν η Ωραία και το Τέρας. Η Ωραία ήταν η Μαργαρίτα τότε, ήταν η τελευταία της χρονιά. Και αυτή η παράσταση ήταν πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Είχαμε ήδη οργανώσει 3 παραστάσεις και ο κόσμος έμεινε έξω. Δεν χωρούσε το θέατρο, δεν υπήρχαν θέσεις. Οπότε μας ζητήθηκε και κάναμε άλλες 2, δηλαδή 5 παραστάσεις. Έχω να πω ότι επειδή όλες οι παραστάσεις μας ήταν για φιλανθρωπικούς σκόπους που γινόντουσαν, είχαμε δώσει πάνω από 8.000 λίρες τότε σε φιλανθρωπικούς σκόπους. Και ήταν μεγάλη ικανοποίηση εκείνη η παράσταση. Και η τελευταία μεγάλη ικανοποίηση ήταν όταν η πρώτη τελευταία παράσταση της Μαργαρίτας στο Σπιναράου, να κάθουμε ας πούμε και να βλέπω την κόρη μου, την πρώτη μου εγγονή και τη δεύτερη μου εγγονή να χορεύουν όλες μαζί. Ήταν μεγάλη ικανοποίηση. Είμαστε και λίγο γκλαμούρες στην οικογένεια. Όσον αφορά τη λύπη, ήταν η πρώτη παράσταση της Μαργαρίτας. Είχε μια τρομερή δυναμική, δηλαδή τα παιδιά δεν ήθελαν να φεύγουν από τη σχολή. Η πρώτη παράσταση που έκανα όταν ήρθα από τις σπουδές μου, το 2004 έγινε η πρώτη μου παράσταση ή το 3. Κάπου τζαμέ. Η Μαργαρίτα έδωσε τόσο καινούργια πνοή. Και όταν είδαν τα κουστούμια με τα Σβαρόφσκι και τα χρώματα και όλα αυτά που τα ετοιμάζαμε, γιατί ένα από τα πράγματα που είχαμε καθιερώσει στη σχολή από πολύ παλιά ήταν να φτιάχνουμε πάρα πολλά από τα κουστούμια και τα σκηνικά μόνοι μας, μαζί με τη βοήθεια των μαθητών και των γονέων. Ζώντας όλων αυτών το δημιουργικό process, υπήρχε μια μεγάλη ενέργεια, η οποία ξαφνικά έσκασε η βόμβα ότι μια από τις μεγάλες μας τις μαθητρίες διαγνώστηκε με λευχαιμία και έπρεπε να την αφαιρέθηκε φυσικά από όλους τους χώρους που εχόρευε. Ήταν στο Μακαριό. Ναι. Και ήταν μεγάλη θλίψη που περνούσαμε και η αγωνία μας για αυτόν το κορίτσι. Κατά τη διάρκεια, συγγνώμη που σε διακόπτω, κατά τη διάρκεια των παραστάσεων, γιατί ήταν νομίζω 6 παραστάσεις, είχαν γίνει σε όλες τις πόλεις, και κατά τη διάρκεια των παραστάσεων έκαμε τις 5 και αμέσως διαγνώστηκε και δεν έκαμε την 6η παράσταση. Οπότε εκεί είχε την καλή ιδέα η Μαργαρίτα, επιτογραφήσαμε τα πάντα και το τι γινόταν μέσα στα ποδητήρια. Της μίλησαν όλα τα παιδιά της σχολής, της έδωσαν τις ευχές της και της το δώσαμε να το δει μέσα στο Μακάριον που ήταν. Τούτη ήταν. Έτσι άλλη περίπτωση που χάσαμε κάποια κοπέλα, εντάξει σε πιο μεγάλη ηλικία, αλλά είναι σαν παιδιά σου. Άμα τα μεγαλώνεις που παιδάκια και γίνονται γυναίκες. Να πω και εγώ πολλά στενή η επαφή της δασκάλας με τη μαθητή. Ναι, τούτον ήταν να πω και εγώ. Οι δικές μου 2 πιο έντονες, που η μια πολλές φορές, είναι το ότι όντως επειδή η σχέση που δημιουργούμε με τα παιδιά μας δεν είναι επαγγελματική σε καμία περίπτωση, είναι οικογενειακή, είναι σαν να είναι τα μωρά μας, προσέχουμε τα, περνούμε πιο πολλές ώρες βλέπω τις μαθήτριες μου παρά τα παιδιά μου, η αλήθεια είναι. Οπότε αγωνιούμε μαζί τους, φροντίζουμε τις, προσπαθούμε το καλύτερο, άρα και τις χαρές τους χαιρούμαστε τις μαζί τους. Εγώ επειδή ανάλαβα με το που ήρθα και δημιούργησα κάποιες ομάδες επίλεκτων παιδιών πιο ταλαντούχων που θέλουν να ασχοληθούν πιο σοβαρά, είχα τη χαρά να πάω μαζί τους σε πολλές χώρες του εξωτερικού σε διαγωνισμούς και να μοιραστώ μαζί τους τη χαρά των βραβείων, των υποτροφιών και τούτων. Έμπω τις στιγμές που έτσι ξεχωρίζω, γιατί ήταν πολλά έντονες, μετά από προσπάθεια να καταφέρνεις να ανταμυφθείς για τον κόπο σου. Αλλά θέλω να ξεχωρίσω και την προηγούμενη μας παράσταση, πριν ακριβώς 2 χρόνια, το 22, ήταν
για μένα ήμασταν κατά τη διάρκεια, ήταν η πρώτη παράσταση μετά το COVID, που περάσαμε όλοι τι περάσαμε, πόσα εμπόδια, πόσες δυσκολίες, είχαμε μέτρα, περιορισμούς, μέχρι και 5 μέρες πριν την παράσταση υπήρχαν πολύ πολύ αυστηρά μέτρα, και το ότι καταφέραμε με τούτα τα δεδομένα να έχουμε 2 μέρες γεμάτον το θέατρο και να μην έχουμε χάσει ούτε και έναν μαθητή. Βρεθήκαμε, μπορώ να το εξηγήσω το συναίσθημα, δηλαδή είμαστε σίγουροι πάντα το πιασμένο το στομάχι είναι να είναι όλα τα μωρά έθανε, αφού ήταν η φάση που αν ήσουν επαφή έπρεπε να μείνει σπίτι, οπότε πολλά εύκολα τα μωρά που πας σχολείο ήταν επαφές και είμαστε συνέχεια με το στομάχι μας πιασμένο, να γίνει, θα γίνει, πώς να γίνει, κάναμε πρωτόγνωρα πράγματα. Δεν ήταν η πρώτη φορά που ευκάλαμε παράσταση χωρίς να γίνονται run-through. Run-through είναι όταν πριν να γίνει να πάμε στο θέατρο, τέλος πάντων, κάνουμε όλη την παράσταση από την αρχή μέχρι το τέλος και άρα έχουμε και όλους τους μαθητές και απαγορεύεται να γίνει το πράγμα. Άρα πηγαίναμε στα τυφλά, δεν ξέραμε πώς θα είναι. Επίσης μιλούμε για το φινάλε που έπρεπε να βγει η σχολή πάνω, έστελα βιντεάκια και καθούνταν τα μωρά και μαθαίναν τα βηματάκια τους που το βίντεο. Πράγματα που δεν τα έχουμε ξαναζήσει. Όταν τελικά ήρθε η μέρα εκείνη και έγινε η παράσταση και δεν είχαμε ούτε και ένα μωρό να απουσιάζει και μετά από τόσες δυσκολίες έγινε η παράσταση τόσο επιτυχία, τόσο όμορφη, εντάξει. Και με μεγάλη χαρά. Εγώ επειδή χόρευα και εγώ μέσα στο group των adults, σε κάποια στιγμή ξέφυγα και πήγα κάτω να δω, γιατί είχα μεγάλη αγωνία που έβλεπα τα παιδιά με μάσκες να χορεύουν. Και λέω τώρα κάνουμε τις άλλες φορές τόση εκπαίδευση για το χαμόγελο, για την έκφραση. Με τις μάσκες τι έκφραση θα βγάλουν τα μωρά σε τον τιμ. Ναι, δεν ξέραμε τι γίνεται κάτω από τις μάσκες. Τρέχαν τα μάτια μου διότι είδα πόσο το απολαμβάναν και τι ωραίο χαμόγελο ρίχαν όλα τα παιδιά. Τώρα σηκώθηκε η τρίχα μου. Ήταν έτσι μια ανακούφιση για όλα τα μωρά. Ήταν εκτόνωση μετά από κοινωνούλο. Ναι, ήταν ωραίο. Ωραίο moment. Για να χορέψει κάποιος, πρέπει να έχει κάποια συγκεκριμένα προσόντα. Για παράδειγμα, σωματότυπος, να έχει δύναμη, ρυθμό. Ακόμα και τώρα, επειδή αρέσκει μου να μιλώ για συμπερίληψη, τα αγόρια. Βλέπουμε τώρα ότι ευκήκαμε από το καλούπιν του τα αγόρια χορεύκουν, τα αγόρια εγκλέν, τα αγόρια... Ήταν καιρός. Καιρός ήταν, αλλά ακόμα είμαστε πίσω. Είμαστε πίσω, ναι. Να πω εγώ για το... Ναι. Υπάρχει στερεότυπο? Δυστυχώς, ναι, υπάρχει. Πρέπει να υπάρχει? Όχι. Δεν πρέπει να υπάρχει. Ο χορός πρέπει να το φωνάξουμε, να το καταλάβουμε, να το κατανοήσουμε. Είναι έναν αναφέρετο δικαίωμα που έχει ο κάθε άνθρωπος, μια ανάγκη, μια ελευθερία που δικαιούται ο κάθε ένας να έχει. Δεν χρειάζεται να έχεις το πιο ωραίο σώμα, να είσαι έτσι για να χορεύεις. Δικαιούσε να χορεύεις. Τώρα, αν θέλεις να ασχοληθείς πιο επαγγελματικά, εξαρτάται σε ποιον τομέα θέλεις να ασχοληθείς. Παραδείγματος χάρη, εγώ ποτέ δεν είχα σωματότυπο, το στερεοτυπικό σωματότυπο για χορό. Ποτέ. Αλλά σήμερα δεν θα ήμουν καλύτερη δασκάλα αν είχα 20 κιλά πιο λίγα ή 30 κιλά πιο λίγα. Είναι άλλα πράγματα που με κάνουν να είμαι ή να μην είμαι καλή δασκάλα. Όχι, ειδικά για τις δασκάλες, από τον δικό μου καιρό, δηλαδή πριν 53 χρόνια που είχα πάει στις σπουδές μου, μας το εξηγούσαν οι δασκάλες μας και μας έλεγαν όσες περισσότερες δυσκολίες έχει μία φοιτήτρια χορού που θέλει να γίνει δασκάλα, τόσο καλύτερη δασκάλα θα γίνει, γιατί θα μάθει πώς θα ξεπεράσει αυτές τις δυσκολίες και θα μπορεί να τις διδάξει. Τώρα όσον αφορά τις χορεύτριες, ειδικά τις χορεύτριες του κλασσικού, που εκεί είναι πιο στενεύουν
τα στερεότυπα δηλαδή γίνονται πολύ συγκεκριμένα. Χρειάζεται ένα συγκεκριμένο κορμί με συγκεκριμένη ευληγησία, με ωραίες μυτούλες, με ωραία γονατάκια. Έχει εξελιχθεί και αυτό νομίζω, δηλαδή έχει βελτιωθεί, είναι λίγο πιο ισορροπημένα πλέον το στερεότυπο, το πρότυπο που ψάχνει κάποιος, αλλά ακόμα υπάρχει. Δηλαδή, ναι, ένα μεγάλο company χορού στο εξωτερικό θα προσλάβει στην ομάδα του μια παχουλή χορευτρία κλασικού χορού. Μια λίγο πιο γεματούλα, πιο ισορροπημένα, ναι. Τώρα πάμε στην παράστασή σας. Πείτε μας, θέλω να με συγχωρήσετε για το πώς να προφέρω τον τίτλο της παράστασης. Είναι Jubilympics. Jubilympics. Το είπα σωστά. Τέλεια. Τι περιμένουμε και τι είναι εκείνο που διαφοροποιεί μια παράσταση μιας σχολής χορού από τη συγκεκριμένη επαιτειακή παράσταση? Λοιπόν, η παράσταση είναι η παράσταση που θα γιορτάσουμε τα 50 μας χρόνια. Θα είναι στις 30 και 31 Μαρτίου στο Πατήχιο Δημοτικό Θέατρο Λεμεσού. Θα έχουμε 2 παραστάσεις. Στις 30 θα είναι στις 8 το βράδυ, ενώ στις 31 θα είναι στις 7 το βράδυ. Το διαφορετικό σε αυτή την παράσταση είναι ότι θα κουβαλάει πάνω της 50 χρόνια εμπειρίας, αγάπης, αφοσίωσης. Πραγματικά δώσαμε όλοι μας τη ψυχή για να βγάλουμε ένα πολύ πολύ μοναδικό αποτέλεσμα για τη συγκεκριμένη παράσταση. Έχω και κάποια πράγματα που είναι εκπλήξεις και για την ίδια την μαμά μου. Όχι και για τους θεατές. Δηλαδή θα γίνουν κάποιες αναφορές στο δικό της έργο, αλλά μέσα από τη δική μου σκοπιά και με τη δική μου πινελιά. Κάποια πράγματα έχουν εμπνευστεί από πολύ σπουδαία έργα που έχει κάνει σαν χορογράφος η μαμά μου και προχωρώ τα εγώ στο σήμερα, προσθέτοντας τη δική μου καινούρια ματιά ή έμπνευση. Ένα παράδειγμα που θέλω να πω είναι ένα σπουδαίο έργο που είχε κάνει η μαμά μου, ονομαζόταν Μυθικές Πνοές, το οποίο είχε χορογραφήσει η μαμά μου και το εικαστικό κομμάτι στα σκηνικά το ανάλαβε η αδερφή της, που είναι επίσης μια καταξιωμένη ζωγράφος της Κύπρου, που τις σπουδαιότερες ζωγράφους που έχει η Κύπρου, η Νίτσα Χατζηγεωργίου. Και σήμερα, στα 50 χρόνια μας τέλος πάντων που θα είναι η παράσταση, θα κάνω εγώ μια αναβίωση με αυτόν ακριβώς υπόψη, αλλά με το δικό μου χορογραφικό τρόπο ως προς τη χορογραφία, και το εικαστικό κομμάτι η κόρη της Νίτσας, που είναι επίσης εικαστικός, η Μυρτώ η Μακρύδου, που θα είναι και η σκηνογράφος της παράστασης μας, οπότε έχει πολλές αναφορές. Επίσης θα είναι πολύ διαφορετική, γιατί έχουμε πάρα πολύ κόσμο που πίστεψε σε αυτόν το όραμα που έχουμε για να κάνουμε κάτι πολύ πιο σπουδαίο αυτή τη φορά. Να αναφέρω ότι θα έχουμε 3 αθλητές, πρωταθλητές της Εθνικής Ομάδας Κύπρου της Ενόργανης, που είναι ο Σοκράτης ο Πιλακούρης, ο Μιχάλης ο Χαρή και ο Μάριος ο Γεωργίου, που θα συμμετέχουν στην παράσταση μας ακριβώς επειδή πίστεψαν σε εμάς και θέλουν να αγκαλιάσουν αυτή την προσπάθεια, αλλά και πάνω απ' όλα το ότι θα έχουμε τον αδερφό της μαμάς μου, που είναι ο εξάρχον, το πρώτο βιολίν της λυρικής σκηνής Αθηνών. Χάρης Χατζηγεωργίου. Και θα μας παίξει ζωντανά βιολί. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Ναι. Πρέπει να αναφέρεις και το γεγονός για τα τελευταίες 2 παραστάσεις. Η Μαργαρίτα είχε την ιδέα, επειδή σιγά σιγά ερχόντουσα στη σχολή ξανά παλιές μαθητρίες και όχι μόνο, κάνουμε μάθημα μαζί, ενήλικες, το οποίο ονομάσαμε adults. Σιγά σιγά αρχίσαμε να τις συμπεριλαμβάνουμε και στην παράσταση, και φέτος θα έχουμε... Φέτος θα είναι wow. Οι ενήλικες. Έχουμε μια ομάδα 28 άτομα, όλων των ηλικιών σχεδόν. Μέχρι τη δεκαετία του 70 να πούμε. Το 80 ακόμα δεν το πετύχαμε.
θα είναι από διάφορα επίπεδα, κοπέλες που απλά το αγαπούν και έρχονται να το κάνουν, κοπέλες που ήταν παλιά μαθήτριες, κοπέλες που έκαναν κάποια στιγμή στη ζωή τους, κοπέλες που δεν έκαναν ποτέ, αλλά που ήταν το αποθυμένο τους. Είναι μια πάρα πολλά ωραία ομάδα. Ναι, αλλά να μην πούμε και πολλά για να έρθει ο κόσμος. Για να έρθει ο κόσμος να το είναι το σημαντικό. Είναι wow. Έτυχε να έρθουν γυναίκες οι οποίες, βασικά θέλω να ρωτήσω, έχετε τμήμα ενηλίκων που να έρχονται και αχάριες, ας πούμε, να κάνουν. Πώς τις βλέπετε αυτές τις ενήλικες? Αγαπώ τις. Θα έχουμε τέτοια άτομα μέσα στον γκρουπ αυτόν, στην παράσταση θα έχουμε πολλά τέτοια. Αλλά δεν θα το ξεχωρίσετε. Ναι. Εγώ όταν είχα πάει για πρώτη φορά στην Αμερική, στη Νέα Νιόρκη, πήρα μαθήτριες μου σε ένα διαγωνισμό και μπαίνουμε μέσα σε έναν από τα πιο γνωστά, για να μην αναφέρω τώρα όνομα, ένα από τα πιο γνωστά και κεντρικά στούντιο που έχει το Μανχάταν. Πληρώνεις το μάθημα ελεύθερα, επιλέγεις ποιο μάθημα θέλεις να κάνεις, υπάρχουν πάρα πολλές αίθουσες και επιλέγεις τι θέλεις να κάνεις. Όταν μπήκαμε μέσα στο μάθημα, ήταν πραγματικά τεράστια έκπληξη, γιατί είναι μια νοοτροπία που δεν την έχουμε στην Κύπρο και τη ζήλεψα πάρα πολύ. Δηλαδή, στεκόσουνα στην μπάρα να αρχίσει το μάθημα του μπαλέτου και ήταν μπροστά σου μια γιαγιά, σίγουρα στη δεκαετία των 80, ας πούμε, στην ηλικία, μπροστά με το καλσόν της, με το κολάν της, εκεί προσπαθούσε, και από πίσω σου ήταν η πρίμα μπαλαρίνα του New York City Ballet, ας πούμε. Ένα 12χρονο που ήθελε να κάνει πιο εντατικό μάθημα, ένας τρομακτικά παχύσαρκος που γουστάρει και το κάνει. Μου άνοιξε τα μάτια, το ζήλεψα και είπα αυτό θα κάνουμε. Αυτό θα κάνουμε. Είναι για όλους ο χώρος. Το δικαιούνται όλοι, θα έρθουν όλοι. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, βλέπουμε ότι οι Λεμεσάνοι πρέπει να αγαπούν, σίγουρα αγαπούν το χώρο, όπως είχαμε πει και πριν, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές σχολές χώρου. Εγώ ξέρω, λόγω προσωπικής οικογενειακής εμπειρίας, λίγο παραπάνω για το θέατρο, πώς το αντιμετωπίζει η πολιτεία και πώς το αντιμετωπίζουν γενικά στην Κύπρο. Ότι λίγο, είδαμε το με το Θημέλη, το σχέδιο, λίγο παραγωνίζεται ο πολιτισμός, παραγωνίζονται οι χρηματοδόσεις. Πείτε μου για το χορό, έτσι, λίγο, πώς αντιμετωπίζει η πολιτεία τους καλλιτέχνες του χορού? Να πω εγώ. Ναι. Οι καλλιτέχνες του σύγχρονου χορού, λίγο πολύ, οι ομάδες οι επαγγελματικές, τους δίνουν λίγα από το πρόγραμμα πολιτισμός, αλλά οι σχολές έχουν αφαιθεί στο έλεος. Δυστυχώς υπάρχουν άτομα τα οποία δεν έχουν την κατάλληλη εκπαίδευση ή την κατάλληλη προσωπικότητα, αλλά ούτε και τις κατάλληλες αίθουσες, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό για την υγεία των παιδιών που γυμνάζουν. Δεν γίνεται να γυμνάζεσαι πάνω σε μάρμαρο ή πάνω σε μπετόν ή παρκέ σκληρό. Πρέπει να υπάρχει. Δυστυχώς το κράτος δεν ενδιαφέρθηκε και γι' αυτόν υπάρχει το ανεξέλεγκτο boom που έχεις τόσες πολλές σχολές, γιατί όποιος θέλει μπορεί να ανοίξει σχολή. Είναι μανιτάρια. Γιατί δεν υπάρχει κανένας έλεγχος. Και το λυπηρό είναι ότι άνθρωποι που αγαπούν το χορό, όπως η μαμά μου, γιατί η μαμά μου ήταν που τις γυναίκες που έκατσαν, μελέτησαν, εργάστηκαν και εγκρίθηκε η νομοθεσία, ψηφίστηκε η νομοθεσία. Υπάρχει νομοθεσία για μέ και δεν μπορούν να την εφαρμόσουν. Δεν βρίσκουν έναν τρόπο και τη θέληση να επενδύσουν για να εφαρμοστεί. Και τούτον είναι όχι μόνο λυπηρό και άδικο για εμάς που κάνουμε τις σπουδές μας και που έχουμε να προσφέρουμε αυτό που θέλουμε να προσφέρουμε και που πρέπει να προσφέρουμε, αλλά είναι και επικίνδυνο. Δηλαδή δεν μπορεί οποιοσδήποτε να διδάξει μικρά μωρά.
χωρίς γνώση, να υπάρχει πίσω η γνώση, να υπάρχει πίσω η σπουδή, τα παιδαγωγικά, η ψυχολογία πίσω από αυτό, να ξέρεις πώς να αντιμετωπίσεις σωστά. Δεν είναι πέρα από το σωματικό, η σωματική επικινδυνότητα, είναι και ψυχική επικινδυνότητα. Ένα από τα σοβαρά προβλήματα που δημιουργούν τούτες οι σχολές οι οποίες δεν έχουν το υπόβαθρο να κάνουν σοβαρή δουλειά, για να κρατήσουν τον κόσμο τους, δημιουργούν ναρκισσιστές μαθητές. Δηλαδή τους ανεβάζουν τόσο πολλά τον ναρκισσισμό, τι όμορφο που είσαι, τι ωραία που είσαι, ξέρω εγώ, αντί την κριτική σκέψη ότι να διορθώσω αυτό και αυτό. Τούτο είναι πολλά επικίνδυνο για την ψυχή του παιδιού, αλλά γίνεται κατά κόρο σε τέτοιες είδους σχολές και πρέπει οι γονείς επιτέλους να αναλάβουν τις ευθύνες τους και να ψάξουν τι είναι το δίπλωμα αυτής της γυναίκας, πού σπούδασε, τι προσωπικότητα έχει. Όχι να παίρνουν τα παιδιά τους στη διπλανή σχολή επειδή έτσι τους βολεύει. Για να είναι ευθυνότητα το πράγμα. Ναι, και ειδικά εφόσον το κράτος δεν έρχεται που μόνον του να προστατεύσει τους γονείς και τα παιδιά, το κράτος πρέπει να κάνει κινήσεις, πρέπει. Είναι εκεί. Ο Σύνδεσμος Χορού Κύπρου παλεύει τόσα χρόνια. Επιμένει, χτυπά συνέχεια, στέλνει τα μηνύματα. Υπάρχει προσπάθεια, είναι πολύ μεγάλη και πολλά χρόνια. Όμως από τη στιγμή που βλέπουμε ότι ακόμα δεν έχει κινητοποιηθεί το κράτος, πρέπει οι γονείς τότε να αναλάβουν την ευθύνη, γιατί είναι κρίμα. Είναι κρίμα. Ξέρεις πόσα παιδιά έρχονται 1-2 χρόνια πριν τις σπουδές τους με όνειρα ήδη να γίνουν χορεύτριες, να σπουδάσουν αυτό το πράγμα και έρχονται με 0 κατάρτιση, με 0 γνώσεις. Δηλαδή είναι σε σχολές που δεν τους έχουν προσφέρει, δεν μπορούν να τους προσφέρουν. Δεν έχουν τα εφόδια να τους προσφέρουν κάτι και έρχονται για μένα και τι λες σε έναν τέτοιο μωρό? Ότι αγάπη μου, δεν μπορείς να σπουδάσεις. Too late, δηλαδή 2 χρόνια δεν προλαβαίνουμε να ετοιμαστούμε για να πας να κάνεις ό,τι καλύτερο μπορείς. Να πεις την αλήθεια, να το ενημερώσεις, αλλά τραυματίζεται το μωρό. Ένας άνθρωπος που πιθανόν να μην καταφέρει το όνειρο του που τόσα χρόνια ετρέφετουν που τον καιρό που ήταν, ξέρω εγώ, 4 που ξεκίνησε μπαλέτο. Είναι εδώ που καταστρέφονται τα όνειρα ή εδώ που φτιάχνουμε άλλον έναν, γιατί αυτόν το παιδί δεν θα περάσει σε καλές σχολές, θα πάει όπου βρει ευκολία και θα έρθει πίσω χωρίς να έχει σωστή κατάσταση. Και πάει λέγοντας. Προστατεύετε το επάγγελμα σας? Είναι κατοχυρωμένο? Εγώ δούλεψα ώρες ατέλειωτες, 10 ολόκληρα χρόνια πάνω στον νόμο. Τον καταφέραμε να περάσει από τη Βουλή. Είναι ψηφισμένο, υπάρχει εκεί, αλλά ακόμη δεν κατάφερε. Δεν τον εφαρμόζουν. Η κυβέρνηση, το Υπουργείο να τον εφαρμόσει. Και συνεχώς τους κεντρίζουν. Είναι στο φάσμα της τέχνης. Εμείς όμως προσπαθούμε και επιμένουμε ότι δεν είναι μόνο το έναν το κομμάτι, είναι το κομμάτι του πολιτισμού, δηλαδή του Υπουργείου, του Υφυπουργείου Πολιτισμού. Αυτό είναι το έναν το κομμάτι. Ως δασκάλοι όμως, αφού μιλούμε για σχολές χορού, το πιο βασικό και βαρύ κομμάτι είναι στο Υπουργείο Παιδείας. Είμαστε εκπαιδευτές, εκπαιδεύουμε παιδιά. Και αυτοί είναι που πρέπει να κάνουν τις κινήσεις που πρέπει να κάνουν για να κατοχυρωθεί σωστά το επάγγελμα και να προστατευτεί όλη αυτή η ανεξελεκτή κατάσταση. Όμως να μην το τελειώσουμε έτσι στο κακό. Υπάρχουν και πάρα πολύ καλές σχολές. Ναι, σίγουρα. Ειδικά στη Λέμεσο. Θέλω να μας δώσετε ένα μικρό spoiler για τις 30 και τις 31. Εγώ μια λέξη να πω. Ναι. Θα είναι φαντασμαγορικό. Εσύ, Μαργαρίτα? Εγώ νομίζω ότι το spoiler που θα επιλέξω να σας πω είναι σε σχέση με το θέμα. Η λέξη Jubilympics, την οποία κατασκευάσαμε εμείς, έρχεται από 2 λέξεις. Το Jubilee, που είναι το ιωβιλέο, είναι το Golden Jubilee Anniversary που θα έχουμε τώρα, και το Olympics, από τους Ολυμπιακούς Αγώνες, γιατί θέλουμε να δώσουμε ένα ξεκάθαρο μήνυμα ότι σήμερα
όλοι μας από την ώρα που θα ξυπνήσουμε μέχρι την ώρα που θα ξανακοιμηθούμε δίνουμε έναν αγώνα που πολλές φορές είναι μετεμποδίων, πολλές φορές είναι δύσκολος, πολλές φορές είναι όμορφος, πολλές φορές είναι ενθουσιώδης, με αδρεναλίνη, αλλά δίνουμε αγώνα κάθε μέρα. Τα προβλήματα είναι πάρα πολλά, οι πιέσεις είναι πολλές. Σημασία έχει όχι να τερματίσουμε, αλλά να μην παραιτηθούμε, όχι να τερματίσουμε πρώτη ή δεύτερη, αλλά σίγουρα να μην παραιτηθούμε. Αυτό είναι το spoiler μου, το θέμα μας λοιπόν. Και με τούτο που είπες, το κρατώ για να κλείσουμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Να σας πω και εγώ ένα μικρό spoiler, ότι είναι η πρώτη φορά που κάνω podcast με βίντεο και είμαι κάπως ενθουσιασμένη. Πολλά ωραία. Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν λες και ευχαριστώ. Ήταν λες και έπινα καφέ με άτομα που ξέρω χρόνια, ας πούμε. Ελπίζω να σε ικανοποιήσαμε. Εννοείται, φυσικά. Ήταν πολλά ωραία συζήτηση, κουβέντα και ελπίζουμε να πάει καλά και η παράσταση σας, που νομίζω να πάει. Γιατί να μας δείτε. Εννοείται. 50 χρόνια καριέρα σε τούτο που κάνετε πολλά. 50. Και, για πιο λίγα. Και συγχαρητήρια για τούτο που κάνετε. Ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. This is the L Air Uncut.